Θέλω να σας εξομολογηθώ ένα πρόβλημα που έχω. Μεγάλο πρόβλημα. Όποτε κλείνω καμιά φορά κανένα τραπέζι, αν έχω λεφτά, ας πούμε, κλείνω κανένα τραπέζι να πάω με καμιά παρέα σε κανένα καλό μαγαζί. Έρχεται σομελιέ, το λένε. Ο Ινοχός, ναι. Σομελιέ, έχουν και εξαιρετικές ονομασίες και μου λέει: έχω αυτό το κρασί, έχω αυτό το κρασί, έχω αυτό το κρασί και αισθάνομαι. Αμήχανα. Όχι αμήχανα, βλαχαδερό, όχι αμήχανα. Οπότε και εγώ τι κάνω, διαλέγω ας πούμε αυτό που έχει το πιο έτσι, ξενικό όνομα. Μου φαίνεται και η τιμή, δίνω και μια ματιά στην τιμή να μην είναι ακριβό. Και λέω αυτό θέλω. Μετά έχω δει κάτι ας πούμε κοινούς μας γνωστούς που κάνουν κάτι ωραία κόλπα. Ξέρω εγώ, παίρνουν το ποτήρι του, κάνουν κάτι τέτοια, το δοκιμάζουν, κάνουν έτσι. Και καμιά φορά ίσως το κάνουν και επίτηδες. Έχει πειραχτεί αυτό ωφελώς. Άλλαξε το. Και χωρίς καμία αντίρρηση τον γκαρσόν πάει και το αλλάζει. Και τα ζηλεύω δηλαδή αυτά τα πράγματα. Τους ζηλεύω αυτούς που ξέρουν για το κρασί. Προχτές συνάντησα τον Καψί, τον Μανώλη, εδώ στο Μέγκα. Μου λέει: α, βρήκα καινούριο χόμπι, καινούργια σχολεία. Τι του λέω? Πάω σε σχολείο, μου λέει, για κρασιά. Μάλιστα. Μα του λέω: υπάρχει τέτοιο σχολείο για κρασιά? Α, μου λέει: υπάρχει το μοναδικό σχολείο στο Μαρούσι. Έτσι φτάσαμε σε εσάς λοιπόν, στον κύριο Δημήτρη Χατζηνικολάου, ο οποίος είναι φοβερός συνολόγος, φοβερός και τρομερός, σπουδαγμένος στον Μπορντό. Εντάξει, το φοβερός δεν χρειάζεται. Ένας απλός συνολόγος που αγαπάει τη δουλειά του. Στον Μπορντό. Στον Μπορντό τελειώσαμε. Νομίζω ότι άξιζε τον κόπο, διότι είναι μια φοβερή εμπειρία να ζήσεις στη μέκα του κρασιού και να μάθεις με όλους αυτούς τους καθηγητές του Πανεπιστημίου την τέχνη και τα μυστικά, την ηνοποίηση. Είναι πραγματικά μια επιστήμη, τη σπουδάζει κανείς πολλά χρόνια. Πρέπει να τελειώσει κάποιο πανεπιστήμιο εδώ, ή γεωπόνος ή χημικός, και να εκπαιδευτεί στον Μπορντό. Εσείς τελειώσατε. Ναι, στη Θεσσαλονίκη χημικός και μετά πήγαμε. Και πήγατε νέος τότε πια. Ναι. Και έμεινα αρκετά χρόνια, 12 χρόνια έζησα. 12 χρόνια. Έχετε πιει κρασί, Άλλο οι δοκιμαστές κρασιών. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ο ένας είναι ο εινολόγος, ο οποίος είναι επιστήμονας που παραλαμβάνει το σταφύλι και έχει την ευθύνη όλη της παραγωγικής διαδικασίας των ζυμώσεων, που είναι μια εφηρμοσμένη μικροβιολογία, και φτάνουμε στην τελική παραγωγή του κρασιού. Και μετά είναι ο γευσιγνώστης, ο οποίος θα πάρει τις διαφορετικές δεξαμενές με το σαρντονέ, με το μερλό, με το. Και θα αρχίσει όχι να κάνει το μείγμα, το οποίο τελικά το μείγμα θα μπει στο μπουκάλι. Και είναι μια άλλη τέχνη αυτή. Δηλαδή ο γευσιγνώστης είναι άλλος κλάδος. Είναι μια εξειδίκευση της συνολογίας. Και πιστεύω ότι υπάρχουν πολύ καλοί γευσιγνώστες και στο εξωτερικό αλλά και στην Ελλάδα. Αυτοί τι κάνουν, εξασκούν τη γεύση δηλαδή? Για να γίνει κάποιος γευσιγνώστης πρέπει να έχει ένα επίκτητο ταλέντο, λίγο να τον αρέσουν όλα αυτά τα θέματα, μετά να μπει λίγο στο χώρο των 4 θεμελιωδών γεύσεων που υπάρχει, το γλυκό, το πικρό, το όξινο και το αλμυρό. Όταν το βάζει στο στόμα, η γλώσσα έχει διαφορετικές στιλές. Μετά να μπορείς να καταλάβεις τη διαφορά ενός αρώματος φρέσκου κρασιού με ένα μπουκέτο παλαιού κρασιού. Ναι. Μπορείς να βρεις επίσης και την ποικιλία την οποία κρύβει το μπουκάλι. Εγώ σας έφερα σήμερα ένα κρασί που έχει 5 ποικιλίες. Τώρα, αν μου βρείτε τι σταφύλι έχει μέσα, θα σας δώσω το πτυχίο κατευθείαν. Κατευθείαν το πτυχίο, έτσι. Ναι, αλλά μου φέρατε ένα κρασί και με κάνατε δυστυχισμένο, διότι είναι ένα κρασί που δεν κυκλοφορεί στο εμπόριο και εμένα μου αρέσει και το νάμα. Γι' αυτό είναι πολύ ωραίο, επειδή δεν κυκλοφορεί, έχει φτιαχτεί για έναν ιδιαίτερο λόγο. Νάμα ορθοδοξίας το λέτε αυτό. Ποιος είναι ο ιδιαίτερος λόγος, θα προορίζεται για να πηγαίνει? Για να φιλοξενηθεί στο Άγιο Δισκοπότηρο, οπότε υπάρχει πολύ σεβασμός για τον τελικό του σκοπό και πρέπει να μην έχει καθόλου συντηρητικά, να είναι πάρα πολύ αρωματικό, και έγινε μετά από μια έρευνα πολλών ετών από τον ελληνικό αμπελώνα. Διαλέξαμε τα εκλεκτότερα σταφύλια και στέλνουμε λίγο κρασί από αυτό στον Πατριάρχη, στον κάποιο Μητροπολίτη εδώ Μεσογείας και Λευρετικής. Όχι κάποιο Μητροπολίτη, νομίζω ότι έχετε και κάποια συγγένεια, έτσι. Ναι, έχουμε κάποια συγγένεια. Το Μεσογείας, ιεράρχης επτός και πολύ διακριτικός, θα έλεγα, ας το πω έτσι, ας πούμε. Εγώ θα έλεγα αληθινός. Αληθινός, ναι. Δεν αγαπάει πολύ τη δημοσιότητα και το. Εμείς τουλάχιστον έχουμε φάει να έρθει μια φορά στην εκπομπή μας. Δεν έρθει και καλά κάνει εδώ που τα λέμε. Έρχομαι εγώ όμως για να σας μεθύσουμε με τον άλλο τρόπο. Ωραία, να μας μεθύσετε με τον άλλο τρόπο. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για το σχολείο σας, να δούμε εκεί τα μυστικά του κρασιού, για να τα πούμε με τον κύριο Χατζηνικολάου. Η περιστροφή είναι αργή, πάντα μεθοδική. Το κρασί χορεύει μέσα στο ποτήρι, ελευθερώνει τα μεθυστικά του αρώματα πριν καταλήξει στον ουρανίσκο. Ο χυμός σταφυλιού είναι το μόνος χυμός φρούτου που μετατρέπει τη ζάχαρη
τα ζάχαρα, δηλαδή σε αλκοόλ, σε ενόπνευμα. Αυτό και μόνο είναι κάτι μαγικό, αλλά αυτό αφορά τη χημεία. Η μαγεία για τον ίδιο τον άνθρωπο είναι ουσιαστικά κατά τη διαδικασία αυτή. Ο χυμός αυτός αντιγράφει, δημιουργεί το κρασί και αντιγράφει μυρωδιές και γεύσεις που συναντάμε στη φύση και οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση με το περιβάλλον γύρω από το οποίο γίνεται το κρασί. Στο ξεχωριστό σχολείο οι μαθητές δεν έχουν ηλικία. Είναι όλοι τους άριστοι, με μοναδικό του στόχο να μην αποφοιτήσουν ποτέ. Το σλόγγαν που επικρατεί είναι ότι κανείς δεν θέλει να αποφοιτήσει. Θέλουν όλοι να μένουν μεταξύ τα αστέρια. Έρχονται εδώ μαθητές οι οποίοι ανήκουν στο χώρο του χόμπι σαν κρασί. Άντρες, γυναίκες, νέοι. Άνθρωποι που έχουν λύσει τα προβλήματα της ζωής τους και άνθρωποι οι οποίοι θέλουν λίγο να ξεφύγουν από την καθημερινότητα. Έχουμε έναν κύριο ηλικίας 94 ετών, ο οποίος θέλει να φυτέψει αμπέλι και μου έκανε μια ερώτηση: αυτό το κρασί, δάσκαλε, πόσο καιρό να το κρατήσω? Φανταστείτε λοιπόν τι αισιοδοξία για τη ζωή έχει. Ένα από τα πρωτάκια της βραδιάς είναι ο δικός μας, Μανώλης Καψής. Καινούριο μαθητής εδώ, είναι η πρώτη φορά. Πρέπει να σ' αρέσει το κρασί, πρέπει να το απολαμβάνεις. Εγώ όταν μάθω 10 πράγματα παραπάνω για ένα κρασί που πίνω ή να γνωρίσω έτσι έναν τόπο και τα αμπέλια του, είναι πολύ ενδιαφέρον. Μαθητές λοιπόν που διψούν για το καλό κρασί και τα μυστικά του παρακολουθούν με προσήλωση τον έμπειρο γευσιγνώστη δάσκαλό τους. Ακόμα μαθαίνω. Έχω ακούσει βέβαια ότι στο σχολείο εδώ οι περισσότεροι μένουν μεταξεταστέοι. Όχι από έλλειψη γνώσεων, απλά επειδή υπάρχει αυτή η ερωτική σχέση πλέον με το σχολείο και θέλεις να βρίσκεσαι εδώ όσο γίνεται περισσότερο, γιατί πάντοτε κάτι μαθαίνεις. Απλά μυστικά. Όχι μόνο πώς σερβίρεται ένα κρασί, σε τι θερμοκρασία ή σε τι ποτήρι. Απλά πώς μπορείς να το σερβίρεις, πώς μπορείς να κάνεις τους καλεσμένους σου να νιώσουν καλύτερα, να νιώσουν πιο εκλεκτοί, να μοιραστείς την αγάπη τους, την αγάπη που έχεις εσύ για εκείνους, προσφέροντας ένα αξιόλογο κρασί. Αυτή η ιδιαίτερη σχολική αίθουσα, αυστηρά για ενήλικες, διαθέτει αμέτρητα μπουκάλια κρασιού που περιμένουν καρτερικά τη δική τους σειρά να περάσουν ειδικές δοκιμασίες από τους ουρανίσκους έμπειρων ή άπειρων μαθητών. Γνωρίζεις κόσμο, γνωρίζεις χώρες, γνωρίζεις γεύσεις, γνωρίζεις αρώματα. Γνωρίζεις το κρασί σε βάθος. Εγώ για άλλο λόγο ήρθα στο σχολείο, ήρθα για να μάθω να φτιάχνω εγώ κρασί, αλλά τελικά έμαθα να πίνω κρασί. Είδα ότι είναι πολύ πιο ενδιαφέρον το να ασχολείται κανείς με το κρασί του κόσμου παρά με το κρασί του. Το ένα κρασί το δικό του, το οποίο άλλοτε πετυχαίνει, άλλοτε δεν πετυχαίνει. Στα 10 χρόνια λειτουργίας του Πολιτιστικού Κέντρου Γευστικής Ενημέρωσης έχουν αποφοιτήσει πάνω από 3.000 μαθητές. Όλοι δείχνουν μικρό ή μεγάλο ενδιαφέρον. Δηλαδή, οποιοδήποτε που μπορεί να μυρίσει καλά και να έχει μνήμη σε αυτό που μυρίζει, να μπορεί να του θυμίσει κάτι, είτε είναι λουλούδι, είτε είναι φρούτο, είτε είναι τη γιαγιά του το τσουρέκι, οτιδήποτε. Αυτό το πράγμα είναι μαγεία. Άλλοι άνθρωποι τους αρέσει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι, γιατί για παιχνίδι πρόκειται. Άλλοι μένουν καθαρά στο μέρος της απόλαυσης, της συνοδείας δηλαδή με το φαγητό. Και άλλοι δείχνουν λιγότερο ενδιαφέρον, αλλά δεν υπάρχει κανένας που να μην εκτιμάει ένα καλό ποτήρι κρασί. Μαγικός κόσμος. Σας έχουμε και μια σύνδεση με τον κύριο Χρήστο Πανέρα που είναι ιδιοκτήτης Κάβας. Δεν ξέρω αν τον ξέρετε. Πάμε στη Μαρία Δουρουδή. Καλή σας μέρα. Καλημέρα Μαρία, καλημέρα κύριε Πανέρα. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Προσέχετε σήμερα γιατί έχουμε υποστήριξη εδώ επιστημονική. Σήμερα καταρχάς τα συγχαρητήριά μου που έχετε και το δάσκαλο. Έχει φήμη στην Ελλάδα ως δάσκαλος, έτσι. Βεβαίως.